Σήμερα θέλω να σας πω λίγα πράγματα για τα προγράμματα του Kinetic Code, πώς δουλεύουν, τι περιλαμβάνουν και τι να περιμένετε. Μία από τις βασικές αρχές των προγραμμάτων μας είναι να μάθουμε στο σώμα να μοιράζει τα φορτία αποτελεσματικά από το κέντρο του προς τα άκρα και αντίστροφα, διότι έτσι είναι σχεδιασμένο να αλληλεπιδράει με το περιβάλλον. Για παράδειγμα, στο πρόγραμμα της μέσης δεν δουλεύουμε ασκήσεις που εστιάζουν μόνο στον πυρήνα, δηλαδή στο κέντρο του σώματος, αλλά θέλουμε να βελτιώσουμε τη σχέση με όλο το κάτω άκρο και το πώς διαχειρίζεται τα φορτία και αλληλεπιδράει με αυτό. Αυτό το χτίζουμε προοδευτικά από την πρώτη εβδομάδα μέχρι την τελευταία, συνδυαστικά με κινητικότητα προφανώς και ενδυνάμωση. Ο στόχος είναι να αποσυμπιέσουμε την περιοχή που πονάει και να μάθουμε το σώμα να μοιράζει το στρες και στις γύρω περιοχές, ώστε να μην εγκλωβίζεται σε ένα σημείο. Κάθε πρόγραμμα είναι χωρισμένο ανά εβδομάδες και σε κάθε ημέρα υπάρχουν συγκεκριμένες ασκήσεις, σετ, επαναλήψεις και σημεία κλειδιά κάτω στην περιγραφή. Σε όλες τις ασκήσεις υπάρχει λεπτομερής ανάλυση με το πώς να τοποθετούμαστε, τι να αισθανόμαστε και γιατί δουλεύουμε αυτό που δουλεύουμε. Τα προγράμματα είναι lifetime access, που σημαίνει ότι θα τα έχεις για πάντα και οποιαδήποτε ανανέωση προκύπτει θα την παίρνεις αυτόματα. Επίσης, να προσθέσω κάτι για το οποίο είμαι πολύ χαρούμενος, το ότι λαμβάνουμε θετικό feedback σε καθημερινή βάση από άτομα που χρησιμοποιούν τα προγράμματα, αλλά και από φυσικοθεραπευτές και γυμναστές που τα χρησιμοποιούν για να βοηθήσουν τον κόσμο τους. Επομένως, αν θέλεις και εσύ να αντιμετωπίσεις τους πόνους και τους περιορισμούς, τα προγράμματα είναι εκεί για να σε καθοδηγήσουν με δομή και σκοπό.